Από ό,τι βλέπω. Ωραία. Τίποτα, τίποτα. Τον άλλο, δίπλα. Γεια μας, γεια μας. Λοιπόν, νομίζω ότι συμφωνούμε όλοι μέσα τα ιστορικά ότι σχεδόν η ψυχή όλης αυτής της τοπικής οργάνωσης ήταν ο Καπετάκης. Δεν ξέρω καν το όνομα του, Καπετάνιος είναι. Το πλοίο που το έχει είναι ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρώνει. Είναι από το μοναχό το πέφτω παλικάρια, δεν είμαι τερασινός. Ωραία. Ζητώ! Παρά το ότι υπάρχουν μερικές ενστάσεις, όσοι θέλουν να τις καταθέσουν επισήμως θα πρέπει να δώσουν 5.000. Νομίζω ότι η δεύτερη ευχαριστία πάει στον μεγαλύτερο από όλους μας, ο οποίος ενδεχομένως να παρεξέκλεινε μέσα σε κάτι πέτρες, αλλά ήταν ο Πάκος. Τώρα είναι βέβαιο ότι τον έβαλε τον τρόπο. Έτσι το μεγάλη φορά. Κάτι γνώμη είναι φαινόμενο να κάνει ένας άνθρωπος σε αυτή την ηλικία, πολύ μεγαλύτερος από τον φίλο του, αυτή τη διαδρομή και να χορεύει συνεχεία ως τα μεσάνυχτα πρώτα. Κοράς το κοράκι, να μην κάνει θυμήματα στο Για το χωρίο, η οποία έχει, αν δεν απατώμε, 700 κατοίκους, από τους οποίους οι 500 ήταν στην υποδοχή. Εν αντιθέσει με την Ημαθία, όπου υπάρχουν 1000 κάτοικοι και ήρθαν 10 στην φορά. Ευχαριστούμε και τους 10 της Ημαθίας. Επίσης ευχαριστούμε βέβαια τον πρόεδρο της κοινότητας, χάρη στον οποίο έγινε όλη αυτή η οργάνωση. Πού είναι? Ο οποίος ζητάει συγγνώμη, ήταν ο πιο ψηλός από όλους με τη γραβάτα. Και με το μουσι. Φαίνεται από μακριά, είναι πρόεδρος. Είχε μία... Αυτή την κάμερα, το πάτη είναι δικαιολογημένο. Είναι δικαιολογημένο, το πάτη. Είχε μία... ησυχία. Είχε μια... γίνεται αυτό το μεγάλο θέμα φέτος της ενώσεως Δήμων και Κοινοτήτων και είχε μια συνάντηση. Ελπίζω να μας προλάβει να πιούμε ένα ποτήρι, αλλά τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εν αντιθέσει με πολύ... Εν αντιθέσει με
πολύ υψηλότερα ιστάμενους που δεν βοήθησαν σε τίποτε. Το ελαττοπόρι, άξιο της πιερικής γης, βοήθησε τα μάλα. Και ευχαριστούμε πάρα. Τα μάλα, μπράβο, αυτό μας. Ναι, αυτό τα μάλα. Τώρα, αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, να το ρωτήσετε. Τελείωσε κύριε καθηγητά και μετά να ρωτήσουμε. Ελλήνων γλώσσα του σύμπαντος. Χαρήκαμε να ρωτήσουμε τον κύριο Μπότζη, ο οποίος μας οδήγησε, αλλά θαυμάσαμε και το Βασιλάκι, ο μικρότερος υπέας. Αριστερά στον πάτο σου. Όχι, η μασκότη της πορείας. Ναι, ναι. Γιατί λίγο το ενοχλήσαμε, μας πήγε πολύ Θα τα πει, θα τα πει. αλλά μας αρέσαν τελικά. Τον αγαπάτε όλοι, τον Παπουλέο. Πού είναι η Μόνικα, ρε παιδιά, να μου νοιάζει η Μόνικα. Μόνικα, σήκω στο χέρι σου. Λοιπόν, παιδιά, επειδή εδώ κάτοικοι του ελαττοχωρίου δεν ξέρουν ακριβώς το σκοπό αυτής της ιστορικής πορείας και δεν διαβάσανε ενδεχομένως τις εφημερίδες που γράψαμε και επειδή ενδεχομένως και πολλοί από εσάς είστε βέβαια τρομερά περήφανοι που κάνετε τις ιστορικές πορείες, αλλά ίσως αναρωτιέστε ποιος την έκανε αυτή τη διαδρομή, πρώτος ή δεύτερος ή τρίτος, και γιατί την κάναμε φέτος στην κυρίως Πιερία. Φύγαμε από τη Βεργίνα, μπλέξαμε στις Πέτρες και μετά μπήκαμε στην Πιερία που ήταν πιο συμπαθής. Την κάναμε γιατί ο πρώτος Έλληνας επίσημος Ολυμπιονίκης από τη Μακεδονία ήταν ο βασιλεύς της Πιερίδος, Αρχέλαος Β. Περδίκας. Πριν από αυτόν, κάπου 60 χρόνια, επιχείρησε ο Αλέξανδρος ο πρώτος, όχι ο Μέγας, ο πρώτος, ο προπάπος δηλαδή, το 468 π.Χ. Άγγελες Κάσσα. Και πήγε ο καημένος να διαγωνιστεί στην Ηλία. Έκανε το σφάλμα να διαγωνιστεί στα γυμνικά αθλήματα, δηλαδή στον δρόμο. Έτσι. 200 μέτρα. Γιατί όποιος ήταν ο νικητής του δρόμου, δινόταν το όνομά του στη χρονιά. Έτσι. Γι' αυτό και πήγε. Να βάλει στο χάρτη τη Μακεδονία. Αυτό που κάνουμε κι εμείς σήμερα. Δυστυχώς όμως οι Ηλίοι όντας Ηλίοι και έχοντας κερδίσει ήδη κάπου 200 Ολυμπιακά μετάλλια, του είπαν την εξής τρομερή φράση: «Ου βαρβάρων αγωνιστέων είναι τον αγώνα, αλλά Ελλήνων». Σε νέα ελληνικά θα πει ότι αυτοί οι αγώνες είναι για τους Έλληνες, όχι για τους βαρβάρους. Αυτό ακριβώς που λένε οι λεγόμενοι ποδοσφαιρόφιλοι της σήμερα. Τα ίδια λένε και σήμερα επί 2.000 χρόνια. Ο Αλέξανδρος ο καημένος Αποδεικνύει το γνήσιο της φυλής. τους έπεισε... Άγγελες Κάσσα. Ο Αλέξανδρος τους έπεισε ότι δεν ήταν βάρβαρος, Παιδιά μην σχολιάζετε παρακαλώ γιατί γράφονται όλα. αλλά ότι κατάγονταν από τους Αργαιάδες και ότι η πρώτη πόλη στη Μακεδονία που χτίστηκε λεγόταν η Ηράκλεια, είναι ο Πλαταμόνας, και ότι είναι αρχαιότατη και έχει σχέση με τον Ηρακλή που άρχισε τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Αυτός μέτρησε τα 200 βήματα και άρχισαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες το 776. Δέχτηκαν να συμμετάσχουν. Κέρδισε. Έπεσε στο νήμα με τον πρώτο, λέει ο Ηρόδοτος. Συνεξέπιπτε το πρώτο. Αλλά έχασε τελικά γιατί δεν έδωσε παξίση, δεν ήταν ηλίος και βγάλαν νικητή ευτυχώς από τον Νότιο Όλυμπο, τον Θεσσαλό, το Ρίμπα. Άρα η Θεσσαλία ήταν μη βάρβαρη, η Μακεδονία όμως βάρβαρη. Συγχύστηκε λοιπόν ο Αρχέλαος 2 γενιές αργότερα, γιατί ήταν παππούς του Αλέξανδρος, πήρε 4 άλογα, να όπως του Άκη Φερρυπή, ή όπως αυτόν της Κοζάνης, κατέβηκε κάτω και τους έκανε κρέμα στο τέθριμο.
και έτσι πήρε το πιο πρεστίζ αγώνα, άρμα με 4 άλογα, 12 χιλιόμετρα, το χρυσό μετάλλιο. Ακολούθησαν 80 Μακεδόνες νικητές των Ολυμπιακών Αγώνων. Δεν είναι η κυρία Πατουλίδου η πρώτη Ολυμπιονίκης. Υπάρχει η Βελιστήχη η Μακεδόν που κέρδισε και το Τέθρυπον και τη Συνορίδα το 360 και το 358. Να λοιπόν γιατί επιτέλους, αν δεν το μάθουν οι δημοσιογράφοι, να το ξέρουμε εμείς, ότι έχουμε μια σκάσε άγγελε, ότι έχουμε μια σειρά από Ολυμπιονίκες, είτε στο... Αυτός λοιπόν είναι ο λόγος, τιμούμε αυτούς που 2.500 χρόνια πριν βάλαν την Πιερίδα Γη και την Ημαθία και τις Αιγές και τα Λίβηθρα στο χάρτη. Δεν υπήρχαν στο χάρτη. Υπήρχαν βάρβαροι γενικώς. Ελπίζω να συμπεριφερόμαστε και σήμερα αναλόγως. Τώρα, γιατί αυτό το κομμάτι είναι δεύτερο? Γιατί το πρώτο που κάναμε πέρσι, για να τιμήσουμε βέβαια τους πρώτους Μακεδόνες, πρωτομακεδόνες, ήταν το γνωστό που τα 3 αδερφάκια, ο Περδίκας, Γαβάνης και Αέροπος, φύγανε από την Ιωνή, το βασίλειο της Ελίμιας, να έρθουν στο Βέρμιο. Αυτή ήταν και η κυρία ομάδα, το παράκαλες Άγγελε, το παράκαλες. Αυτή ήταν και η πρώτη ομάδα υπέων όλων των βασιλιάδων της Μακεδονίας, οι 500 οι πιο γεροί με τα 2 ακόντια των 625. Άρα λοιπόν τι κάναμε αυτή τη διαδρομή? Ήπι 1, Εανή, Αιγές. Ήπι 2 φέτος, Αιγές 2. Ήπι 2, Αιγές 2. Ποιηματάκι. Αυτό γιατί βέβαια ερχόταν αυτά τα παλικάρια και ήταν γεροί όπως οι τωρινοί, αλλά δεν ξέραν την πολεμική τέχνη. Τη μαθαίνανε εκεί που θα πάμε αύριο. Γι' αυτό και θα τερματίσουμε περίπου σε ένα σύνθετο, μια σύνθεση γλυπτικής που έχει 8 άλογα που βρίσκονται όλα όπως τα δικά σας, το ένα δεξιά, το άλλο αριστερά, το άλλο πίσω, τελείως πράσινα, και μπροστά είναι ένας Μακεδόνας υπέας που τα εκπαιδεύει. Αυτό το κομμάτι λοιπόν κάνανε αυτοί οι άγριοι ανομακεδόνες που ερχόταν, πηγαίναν από τις Αιγές στο Βίο να προπονηθούν. Εν συνεχεία θυσιάζανε και φεύγαν στην Περσία, φεύγαν στο Αφγανιστάν, φεύγαν στο Πακιστάν, εκεί που πήγε και η διάσημη φωτογράφο μας, η κυρία Γιαννοπούλου, την οποία ευχαριστούμε. Σήκω. Όρθια. Γιαννοπούλου. Σήκω. Σήκω πάνω. Τώρα, επειδή λοιπόν στην αρχαιότητα δεν μας δίναν έπαθλα και πάσχαμε μέχρι να καταφέρει να θυμώσει λίγο περισσότερο από τον Αρχέλα ο Φίλιππος, γιατί κατέβηκε και κέρδισε 3 χρυσά μετάλλια, αποφασίσαμε να δίνουμε διακρίσεις στο ελληνικό πονικλάδο. Αποφασίσαμε λοιπόν σε 3 τιμητικές διακρίσεις μέχρι στιγμής. Η πρώτη είναι ότι βέβαια η μασκότ όλης αυτής της διαδρομής είναι ο νεότερος υπέας μας.